Γεια σας, είμαστε ADG Comedy. Είχαμε σταματήσει τα βίντεο για 1 χρόνο. Τα ξανασυνεχίζουμε πολύ δυναμικά και τα 2 πρώτα μας βίντεο θα σχολιάσουμε την Nicole the Fuck και τον Alice Lighting. Σε δικιά μας έκδοση. Σε δικιά μας βρες τον Κωστόπουλος. Ευχαριστώ. Βλέπεις ότι λέω. Ναι, άντε, λοιπόν, ας ρίξουμε το βίντεο. Να κάνεις φωτογραφίσεις. Αν δεν είσαι αρκετά ωραίος και δεν αρκετά πρωτότυπος και δεν έχεις φίλους φωτογράφους, μπορείς πάντα να πας και να δώσεις όλα σου τα λεφτά σε φωτογράφους και να σε βγάζουν φωτογραφίες. Τέλειο. Αν πάλι δεν θέλεις να το κάνεις αυτό και θέλεις να κάνεις κάτι πιο προσιτό, μπορείς να αγοράσεις μια DSLR κατά προτίμηση 2.000 ευρώ και παραπάνω και να βγάζεις τον εαυτό σου φωτογραφίες και να βάζεις και tag από κάτω το όνομά σου και photography λέξη από δίπλα τύπου trademark. Το επόμενο είναι πολύ σημαντικό. Ξέρεις ότι είσαι διάσημος όταν αρχίζουν να σου δίνουν τσάμπα πράγματα. Όπως αυτό το ειστήριο για το Rockwave αύριο που κάνει 1 cent. Που σημαίνει είναι πρόσκληση. Εγώ δεν πληρώνω ποτέ ειστήρια για live και τέτοια, γιατί παντού είμαι καλεσμένος. Γιατί είμαι καλεσμένος, γιατί όταν είσαι γνωστός θα πας εσύ. Που σημαίνει ότι θα έρθουν και άλλοι εξαιτίας σου. Θα πούνε, ας πάμε εκεί, επειδή είναι ο Alex Lightning εκεί. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιάννης Lighting. Κάνω βίντεο στο YouTube τα τελευταία 59 δευτερόλεπτα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη μάνα μου που με υποστήριξε. Μου έκανε like στα βίντεο μου και έφτασα τα 1 like στα 2 like. Την ευχαριστώ για τα reload που έχει κάνει για να καταφέρω να φτάσω στις προβολές που έχω φτάσει. Θέλω να πω ότι δεν είμαι γκέι, αδερφή είμαι. Έχω ένα τεράστιο fan club γκέουλων, να πω και σωστά ελληνικά. Τους ευχαριστώ όλους που μου στέλνουν το πέος τους ως προσωπικό μήνυμα. Αν ξέρετε παιδιά, δεν σε έχω γνωρίσει, την έχω βαρέσει πολλές φορές με το πέος. Μην με παρεξηγείτε για το σουφάκι και τα πιο καπέλα που αμύγεσαι. Δεν κρυώνω παιδιά, μην με παρεξηγείτε. Επιτηρείτε, έχω κεφαλάκρα, γι' αυτό τα φοράω. Μου δίνουν επίσης τσάμπα εισιτήρια και να μπαίνω σε παραστάσεις του Toy Story. Μπαίνω επίσης σε gay party δωρεάν. Μπορώ να μπαίνω. Επίσης έχω πεινάσει και πρέπει. Ναι, γεια σας, η Μπικίνη που ψάχνει το κούτσο μας. Ωραία, θα έχουμε παραγγείλιο. Τι έχει το μήνυμα σήμερα? Σπέρμα του Δανιά. Σπέρμα μαντούγες. Σπέρμα από κινηστό, ναι. Πίπες που γανιτές με θέμα. Γάλα από βυζιά, ναι. Πώς το κάνει αυτά? Λοιπόν, θα ήθελα να πάρω το σπέρμα από κινηστό. Μια πίπα γεννηστή, ναι, θα πάρω μια πίπα γεννηστή. Ένα σπέρμα τηγανιτό. Μια κούτσα με ρίγανη και μια κοκκόλα σπέρματος. Ναι, θα τα φέρετε στο Game Lighting. Ναι, εκείνο το στο YouTube. Τι, δεν με ξέρετε? Πώς τολμάτε, δεν με ξέρετε? Δεν ξέρω να πάει από εσάς. Μόνο από το πιπάδικο θα πάει γέλιο. Άντε γεια. Δεν ξεκίνησανε, δεν ξέρουνε. Fuck! Ξεκινάμε. Ναι. Και αυτός ήταν ο Γιάννης Lighting. Τώρα σε αυτό το βίντεο θα σχολιάσω την Nicole the Fuck σε δικιά μου, δικιά μου έκδοση. Θα το κάνω σαν, ας πούμε, η Nicole the Fuck έκλαιγε για ποιον? Για τον Σάβα, για τον Γρηγόρη, για όποιον, δεν ξέρω ποιον. Για τον Σχόντια. Όχι, για ποιον έκλαιγε αυτή η μαλάκα? Για τον Διόνυ Σχόντια. Αντί να μισώ. Αυτό θα είναι στη δικιά μου έκδοση. Πάμε. Και άφορος πως η αξία σου είχα παγωτρέω. Το λέω και το ρεπώ. Πετάω ρούχα. Μην πιστέψεις ότι πάω να τρελαθώ για σένα. Μην πιστέψεις ότι αυτό εσύ με μένα μια ζωή να ζήσουμε μαζί. Και μην πιστέψεις σε σενάρια τρελά ρομαντικά και άλλα τέτοια χαζά.
πως κάθε βράδυ μόνος κλαίω, όλα είναι στο μυαλό. Λέω Τι στο μπούτσο, ακούω πάλι όσο τα βίντεο μου. Τι dislike! Όχι ρε, πώς το πρώτο dislike. Όχι, το σβήνω. Το σβήνω. Γιάννη, το dislike το βίντεο το σβήνω. Το σβήνω. Τρία dislike. Το σβήνω. Κατέβασε το. Το κατεβάζει. Το κατεβάζει. Θα το βρω το μάλακα. Πάει να βρεις τώρα. Είναι 3. Συνομωτούνε. 3 dislike από το... Πάει στο γάλο. Ένα πρέπει να έρθεις και εσύ ρε εσύ. Που ενώ, τι να... Ξεκινάει. Τραβάω ήδη. Αχ, έλεγα το μαλάκι. Πώς θα το κάνουμε. Φωνάζω. Ωραία τι λέει. Θα ζήσω. Εσύ. Ναι, κάτω το πραγματικά όμως έτσι. Μετά θα έρθεις εσύ. Βρε κάθε έτσι. Κάθε έτσι λέει. Ιντερνετισμός, τι λες ρε μαλάκα, δεν έχω ιντερνετισμό. Και μετά, για να δούμε τώρα. Κάτσε να βάλω Παντελίδη. Παντελίδη να. Τι μαλάκα. Και μετά, να είσαι εκεί σου φοβείς να λες, τι λέει ρε μαλάκα αυτός. Εγώ ιντερνετισμό. Μα δεν βάλε. Εγώ ιντερνετισμό, μετά να πεις κάτσε να δω τώρα. Κάπου θα αφήσεις την κάμερα να τη συνοποιήσουμε κάπου εξής. Να την έχω, γιατί η Νικόλ την είχε κάπως έτσι ρε εσύ. Δεν φαινόταν όλοι. Γυράζει να άρεσε εδώ μετά. Κάτσε κάπου να τη συνοποιήσουμε την κάμερα. Σιγά βρε. Σιγά, ας το γυρίσουμε μια έτσι να δούμε πώς θα βγει. Και να... Λες Τα να... βάζει ήδη, Ναι, μετά θα πεις για να δω τα βίντεο. Το βίντεο μου. Τι, dislike! Τι! Κάτσε! Πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Στον μπούτσο ακόμα. Αυτό τα βίντεο μου. Μας δω τα καλά Χριστούγεννα. Όχι! 3 dislike! Όχι! Όχι ρε πούστη! Τέλος! Το σβήνω! Γιάννη! Το σβήνω! Δεν το έχω ρε μάνα.